Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε κουραμπιέδες όπου αποτελούνται από 4 υλικά. Το κύριο συστατικό για να φτιάξει ένα σωστό κουραμπιέ είναι το ποιοτικό βούτυρο. 500 γραμμάρια γελαδινό βούτυρο όλυμπος σε θερμοκρασία δωματίου, 200 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Κουμπώνω το σύρμα και το χτυπάω να φρατέψει πάρα πολύ καλά, να γίνει σαν σαντιγί. Σε αυτό το σημείο σταματάμε την κουζινομηχανή. Όπως βλέπετε, το μείγμα έχει πάει στα τυχώματα και εμείς θα το ξαναπάμε στο κέντρο. Πολύ ωραία. Θα το ξαναβάλω για χτύπημα. Κοιτάξτε πώς έχει αφρατέψει. Έτσι πρέπει να γίνει. Καθαρίζουμε πάρα πολύ καλά το σύρμα. Μαζεύω πάλι το μείγμα στο κέντρο και τώρα θα κουμπώσω το φτερό. Σε ένα μούλτι θα χοντροσπάσω 100 γραμμάρια καβουρδισμένο αμύγδαλο. Πριν ξεκινήσω την κουζινομηχανή θα ρίξω 4 με 5 σταγόνες υγρή βανίλια. Θα βάλω σε λειτουργία την κουζινομηχανή σε χαμηλή ταχύτητα και εν συνεχεία ρίχνουμε σε δόσεις το αμύγδαλο και το αλεύρι. Λίγο αμύγδαλο και κουταλιά αλεύρι. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, έχει ξεκινήσει να ξεκολλάει από τα τυχώματα, οπότε τώρα θα κλείσω την κουζινομηχανή. Βλέπετε, αυτή τη ζύμη θέλουμε. Κοιτάξτε πόσο αφράτη είναι, πόσο ξεκολλάει. Είναι σαν πλαστελίνη, κοιτάξτε. Ό,τι θες την κάνεις. Θα μετρήσω 25 γραμμάρια τον κάθε κουραμπιέ. Έτοιμο το μπαλάκι και πατάμε μία στο κέντρο. Και ο κουραμπιές είναι έτοιμος. Και συνεχίζουμε με την υπόλοιπη ζύμη. Και το τελευταίο κομμάτι ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 190 βαθμούς για 12 με 15 λεπτά. Και οι κουραμπιέδες είναι έτοιμοι και θα τους αφήσουμε να κρυώσουν. Τώρα είναι μαλακοί στην αρχή και μετά θα σκληρύνουν. Οι κουραμπιέδες έχουν κρυώσει και τώρα πάμε να τους αχνίσουμε. Οπότε βουτάμε καλά. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Πραγματικά ιώνει στο στόμα. Γίναμε 250 κιλά πάλι. Αυτό θέλω να τα αφήσεις. Τέλειο. Δεν παίζει. Τέλειο. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσαν αυτοί οι κουραμπιέδες. Θέλω να τους φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να πατάτε ένα like και να κοινοποιείτε τις συνταγές, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.